Το τσικαλάκι. Παραμύθι μύθαρος και η κοιλιά σου πίθαρος. Παραμύθι μυθαράκι και η κοιλιά σου πιθαράκι. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένας γέρος και μια γριά και δεν είχανε παιδί. Παρακάλουν το Θεό να τους δώσει ένα παιδάκι κι ας είναι και τσικαλάκι. Με τα πολλά ο Θεός τους άκουσε και τους έδωσε ένα παιδί τσικαλάκι. Χαρά οι δυο οι γέροι. Μια μέρα εγίνονταν στη γειτονιά ένας γάμος και κουβεντιάζανε οι γέροι ποιος τους να πάει. «Να πάω εγώ», λέει το τσικαλάκι. «Όχι, εσύ είσαι μικρό». «Όχι, θα πάω». Διάβη. Εκεί ήτανε κόσμος, χαρά, γλέντι, χορός. Το τσικαλάκι είχε μαγευτεί. Κάποια στιγμή που γίνονταν η στεφάνωση και αρχίσανε να πέφτουν τα κεράσματα, είπανε οι καλεσμένοι: «Φέρτε κάτι να βάλουμε τις νύφεις στα πρικιά». «Να τα βάλουμε μέσα σε τούτο το τσικαλάκι», είπε κάποιος. Πιάσανε όλοι και βάλανε κεράσματα, μεταξωτά φορέματα, μαντίλια και ντύματα. Σε μια στιγμή που δεν το βλέπανε, τρέχει όξο το τσικαλάκι και πάει στη μάνα του. «Μάνα, μάνα άνοιξω, σου φέρνω πρικιά». «Καλώς το τσικαλάκι μου, καλώς το παιδάκι μου». Έβγαλε τα πρικιά η μάνα. Το τσικαλάκι φεύγει και ξαναπάει στο γάμο. Μόλις ξαναμπήκε, άκουσε που ερώτα κάποιος. «Φέρτε κάτι να βάλω με τις νύφεις στα φλωρία». «Να, ένα τσικαλάκι, βάλτε τα επά». Πιάνουν το τσικαλάκι που είχε σταθεί εξεπίτηδες εκεί δίπλα κι άλλος έβαζε φλωρία, άλλος χρυσά τάλιρα και κωνσταντινάτα κι άλλος χρυσαφικό ή μάλαμα, μέχρι που εκοντογιόμισε. Αφού εβάλανε όλοι τους, την ώρα που δεν το βλέπανε, τρέχει όξο το τσικαλάκι και πάει στη μάνα του. «Μάνα, μάνα άνοιξω, σου φέρνω φλωρία». «Καλώς το τσικαλάκι μου, καλώς το παιδάκι μου». Άδειασε τα φλωρία και τα χρυσαφικά η μάνα σε ένα πανέρι. Φεύγει πάλι το τσικαλάκι και πάει στο γάμο. Εκεί γλεντούσανε, τρώανε και πίνανε. Η νύφη από το πολύ φαΐ της ήρθε να τα κάμει και το είπε κρυφά σε μιαν εξαδέλφη της. Αυτή που ήταν και χαζή άρχισε να φωνάζει. «Φέρτε κάτι στην νύφη, της ήρθε να τα κάμει». Βλέπει ο ξάδελφος το τσικαλάκι, το παίρνει, της το δίνει κρυφά και της λέει να το δώσει γλίγορα στην νύφη και να μην ξαναφωνάξει, να μην τα ακούνε όλοι. Τα κάμε η νύφη μες στο τσικαλάκι. Τρέχει πάλι εκείνο όξου και πάει στη μάνα του. «Μάνα, μάνα άνοιξω, σου φέρνω κι άλλα». Ανοίγει η μάνα του και βλέπει τι της ήφερε. Θύμωσε πάρα πολύ και τα αρπάζει από τα αυτή, του δώνει μια και το κολλά στον τοίχο μαζί με εκείνα που είχε μέσα. «Να, για να μάθεις, παλιοκλέφτικο». «Αχω», είπε το τσικαλάκι, «καλά με έκαμες. Όντε σου έφερνα άλλα πράγματα με λες καλό, τώρα με λέεις κλέφτικο». Πάνε οι γονείς της νύφης
και πήρανε όλα όσα είχε πάρει το τσικαλάκι και την ευάρισαν τη γριά. Ευάρισαν και το τσικαλάκι ξύλο πολύ, τόσο που άλλαξε και από τσικαλάκι έγινε παιδί. Εγόγκα η γριά, εγόγκα και το τσικαλάκι, αλλά χαίρουνταν που γίνε παιδί. Και περάσανε όλοι τους καλά.